Ναι, καλά. Το ματάκι του καλά είναι. Πότε σκόρεται με μισόφλι στο μάτι, πότε είναι στρογγυλό. Λέω, πού είναι η γάτα? Να το γατάκι, να το. Κουράστηκα, παιδί μου. Να πάρουμε έξω την κατσίκα να πάρεις το γάλα. Έρινα. Το βάλω στην κατάψυξη, δεν το πίνουμε. Ποιος το πιει? Ποιος θα το πιει? Εσύ τι το κάνει το γάλα? Το κάνω τυράκια. Θες ένα τυράκι? Και πόσα τυράκια? Κάθε μέρα κάνει τυρί? Όχι, αλλά δεν βγάζει τώρα. 2,5 ποτήρια βγάζει, 2 ποτήρια. Α, βγάζει λίγο. Γέννησε? Όχι, τώρα αγαστράφηκε. 20 του μήνα. Άκου τη γάτα. Προβολίζει. Τραγουδάει αυτή, Ναι, τι να σου πω, αυτή χρειάζεται. Είδες τι όμορφο είναι. Έλεγα και στη Λία. Είναι μεγάλα αυτιά και είναι αδύνατο και είναι... Η Έλλη θα το κοιτάει άμα το στείλεις. Δεν κατεβαίνει κάτω. Να τώρα θα κατέβει. Κοιτάει να δει που είναι η Λούια. Έλα, έλα, ψιψινάκι, έλα. Έλα, ψιψινάκι, έλα. Κατευθείαν. Έλα, ψιψινάκι μου, έλα. Έλα, ψιψινάκι, έλα. Έστε κι άλλη. Κοίτα μου σκάει και το στόμα. Σου λέει τι γύρεψες εσύ εδώ για μένα είναι τα λιβέρια μου. Έλα ψιψινάκι, έλα έλα. Άλλες φορές έρχεται με το φανάρι. Ναι. Να κι άλλο. Τώρα θα να ξύνω. Έλα ψιψινάκι. Αυτός είναι το τίγρη. Βγάλει τον φωτογραφία αυτό είναι. Το τίγρη, έλα ψιψινάκι. Και κράτα τη Λου. Δεν είναι σαν τον τίγρη. Εδώ έλα. Αυτή φοβάται. Δεν έρχεται. Φοβάται αυτό. Ανέβηκε πάνω στο παράθυρο, μπες στο δωμάτιο. Ναι, άμα είναι ανοιχτά. Να, το μπήκε. Μπήκε. Να, τώρα, όχι, τώρα γέννησε. Αφού είναι κλειστά. Είναι κλειστά. Νομίζω αυτό είναι το παράθυρο. Έλα, Για κράτα να πάμε. έλα ψιψινέλ, έλα. Έλα Για κράτα. Είναι το διχτάκι, δεν είναι? Πρέπει. Τίποτα. Τι θες, παιδί μου? Θες πορτοκαλάδα? Για έλα, Λου. Έλα, να ανεβεί πάνω στο σαλόνι, θα κάνει πάνω στον καναπέ. Κοίτα.